37 ετών και μια κοπέλα μόλις στα 20 της χρόνια που κρατούνταν σε αστυνομικά τμήματα μεταφέρθηκαν σε νοσοκομεία όπου διαπιστώθηκε ο θάνατός τους. Ο Βαγγέλης Γκούμας ρίχνει φως στις συνθήκες θανάτου. Εδώ στο ξενοδοχείο μας είπαν ότι κάποιος θα σπάσει όλα και το δωμάτιο, θα σπάσει όλα. Ουρα 5 τα ξημερώματα. Οι ένοικοι ξενοδοχείου στην Ομόνια, κυρίως ξένοι τουρίστες, ξυπνούν από τη φασαρία που ακούν σε ένα από τα δωμάτια. Το δωμάτιο μας έκανε γύρω στις 1.000-2.000 με 3.000 ζημιά στο δωμάτιο. Λέει, το ξύλωσε όλο. Ένα 47χρονος άντρας, πρώην καταδρομέας, σε κατάσταση αμόκ, σπάει ό,τι βρίσκει μέσα στο δωμάτιό του. Σκηνές που παραπέμπουν σε κινηματογραφική ταινία. Όταν ο ρεσεψιονίστα αντιλήφθηκε τη φασαρία, αμέσως ειδοποίησε την αστυνομία. Δείτε πως περιγράφει το περιστατικό ο υπεύθυνος του ξενοδοχείου. Μη βία αυτός έβγαλε και έκανε πείρα, πήγε στο πιστόλι του αστυνομικού, τραυμάτισε δύο αστυνομικούς. Όπως είπαμε και με βία τα έκανε όλα αυτά, σε πανικό δεν καταλάβαινε τίποτα. Μετά από άγρια πάλια κινητοποιούν τον άντρα, ο οποίος ήταν εκτός ελέγχου. Και κάποια στιγμή του βάλανε χειροπέδες και το κατεβάσαμε κάτω και το πήραν στην περιπολική και έφυγε. Τον οδηγούν στο αστυνομικό τμήμα όπου η σύζυγός του δίνει κατάθεση. Κάτι έπαθε. Είμαστε στο ξενοδοχείο. Τον έπιασε κρίση πανικού. Αμόκ. Τον πήγανε στην αστυνομία. Χτύπησε τους δύο αστυνομικούς. Πριν να έχουν ψηλοτραυματιστεί λίγο, γιατί όταν πήγα στο τμήμα, εγώ είχαν τραυματισμούς. Δεν είχα να πάει να δει το χέρι του που είχε περιστεί. Ειδοποιεί τα ασθενοφόρο και μεταφέρεται στο νοσοκομείο Ελπίς, όπου διαπιστώνεται ο θάνατός του. Οι αρχές ερευνούν τα αίτια του θανάτου του 47χρονου, καθώς και αν βρισκόταν υπό την επίρρεια ναρκωτικών ουσιών. Άκουσα σιρήνες, ασθενοφόρα τέτοια. Όμως ένορκη διοικητική εξέταση γίνεται και για την αυτοκτονία 20χρονης κρατούμενης στο αστυνομικό τμήμα Πεντέλης. Η νεαρή γυναίκα κρεμάστηκε από τα κάγκελα του παραθύρου του κρατητηρίου με κορδόνι. Είχε συλληφθεί για ληστείες κατά συναυτουργία και επικίνδυνη σωματική βλάβη.